πιο γρήγορα της παραμονής. Το γύρισμα από τον Γκέρμπερ, κεφαλιά από τον Νουαφόρ, προσπαθεί ο Γκάντσεφ. Παίζεται, λέει. Για να δούμε. Πέναλτι, λέει ο Τάκος. Για να δούμε. Την παλιά εδώ από τον Γκέρμπερ, κεφαλιά του Νουαφόρ. Εδώ ο Γκάντσεφ, νομίζω ότι διώχνει ο Φραγκουλάκης την μπάλα. Τουλάχιστον αυτή είναι η πρώτη ανάγνωση. Από εκεί πέρα υπάρχει και ο Λεοζίνιο πιο μπροστά. Ο Γκάντσεφ εδώ βάζει και το χέρι. 3 γκολ στο πρωτάθλημα Λεοζίνιο. Με το αριστερό η εκτέλεση. Φεύγει η μπάλα από τα χέρια του Δασκαλάκη, καταλήγει στα δίχτυα, ενώ φάνηκε το αποκρούει ο γκολκίπερ του Εργοτέλη. Κάτι τέτοιο δεν επιτρέπεται πλέον. Κοιτάξτε την εκτέλεση του Λεοζίνιο. Εδώ ο Δασκαλάκης πιάνει την μπάλα, του φεύγει, καταλήγει στα δίχτυα. Ακόμη μια φορά. Το γκολ του Όφη. Εργοτέλη Όφη 0-1.